Λοιπόν, παιδιά, δεν με γνωρίζει κανένας λογικά, εκτός αν με ξέρει κάποιος από το προηγούμενο μου κανάλι. Να σας πω ότι είμαι η Αλεξάνδρα και μαζί θα κάνουμε θέμα κυρίως μουσικής αλλά και άλλων ειδών. Σήμερα θα απασχοληθούμε με τον τραγουδιστή Madlib. Ο Madlib ήταν ένας τραγουδιστής της trap, rap πώς το λέτε, εμείς θα το λέμε trap. Και ναι, πολύ διάσημος τραγουδιστής, τουλάχιστον για την εποχή του, και τώρα νομίζω ότι όλοι τον ξέρουν. Όσοι δεν τον ξέρετε, που ζείτε, θα μου πείτε, τέλος πάντων. Και θα σας πω για αρχή πώς πέθανε στα 34 ακριβώς. Σε τροχαίο με το αμάξι, την Porsche. Ναι, ξέρω μέχρι και τι αμάξι ήτανε. Θα σας μιλάω, συλλέγω τόσο πολύ τις πληροφορίες για τραγουδιστές και εγώ θα σας τις λέω ως ένα μικρό βιντεάκι. Εντάξει, μην φανταστείτε όλες για όλες, αλλά ναι. Αυτός ο τραγουδιστής, αν ζούσε τώρα, θα είχαμε Happy Milk από το McDonald's με είδος μουσικής trap. Αυτό που πάει να κάνει τώρα ο Light, εκπομπή trap, νομίζω, κάτι τέτοιο, ναι. Πώς το λένε, αυτά εδώ τα δύο θα έχουν δημιουργηθεί, τουλάχιστον από ό,τι έχω δει συνεντεύσεις που έχουν πει. Αν ζούσε ο Madlib θα τα είχαμε αυτά δύο που σας είπα. Τέλος πάντων, να σας πω ότι εγώ δεν γνώρισα τον Madlib. Το γνώρισα όμως ο μπαμπάς μου, σαν φίλος του. Κολλητός δεν ξέρω. Κοιτάξτε, εγώ το 23 ο Madlib ζούσε. Εγώ το 23 ήμουνα. Το πριν. Ήμουνα 6. Κάπου εκεί στα 6 ήμουνα το 23. Πέρσι ήμουνα 7. Ναι, το 23 εγώ ήμουνα 6. Το 22 ήμουν 5. Και το 21 κάπου στα 3-4. Μη σχολιάσετε από πίσω, ναι. Και λογικά δεν είμαι σίγουρη, ίσως με γνώριζε όταν ήμουν μωρό. 50-50. Αλλά με αυτές είναι οι πληροφορίες που σας έλεξα και θα σας πω λίγα παραπάνω για το τροχαίο. Για αρχή να σας πω να κάνετε like και subscribe. Μην σχολιάσετε αυτά που φαίνονται από πίσω, τα έχω κολλήσει τέλος πάντων. Το τροχαίο έγινε με το αμάξι του, την Porsche. Έκανε σαν αγώνα με τον μπροστινό και ας μην το έκανε. Παιδιά, τελειώνει το βίντεο, άρα περιμένετε για part 2. Bye bye. Ciao,